Κεφάλαιο 19. Κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο. Τότε ούν έλαβεν ο Πιλάτος τον Ιησούν και εμαστίγωσε. Και οι στρατιώτε, πλέξαντες Στέφανον εξ αγαθών, επέθηκαν αυτού την κεφαλή και ημάτιον πορφυρούν περιέβαλον αυτόν και έλεγον «Χαίρε ο βασιλεύς των Ιουδαίων» και δίδουν αυτό ραπίσματα. Εξήλθεν ούν πάλιν έξω ο Πιλάτος και λέγει αυτής «Είδε, άγω ημίν αυτόν έξω, ειν αγνώτε ότι εν αυτό ουδεμίαν αιτίαν ευρίσκω». Εξήλθεν ούν ο Ιησούς έξω, φορών των αγκάθινων Στέφανον και το πορφυρούν ημάτιον και λέγει αυτής «Είδε ο άνθρωπος». Ότε ούν είδον αυτόν οι αρχιερείς και οι υπηρέτε εκράβγαζαν λέγοντες «Σταύρωσον, σταύρωσον αυτόν». Λέγει αυτής ο Πιλάτος «Λάβετε αυτόν ημείς και σταυρώσετε. Εγώ γάρ ούχε βρίσκω εν αυτό αιτίαν». Απεκρίθησαν αυτό οι Ιουδαίοι «Ημείς νόμον έχομεν και κατά τον νόμον οφείλει αποθανήν ότι αυτόν Θεού Υιόν επίησεν». Ότε ούν ήκουσεν ο Πιλάτος τούτον των λόγων, μάλλον εφοβήθη και εισήλθεν εις το πρετόριον πάλιν και λέγει το Ιησού «Πόθεν είσι». Ο δε Ιησούς απόκρισιν ουκ έδωκεν αυτό. Λέγει ούν αυτό ο Πιλάτος «Εμεί ου λαλείς, ουκ είδας ότι εξουσίαν έχω σταυρώσεσαι και εξουσίαν έχω απολύσεσαι». Απεκρίθη Ιησούς «Ουκ είχες εξουσίαν ουδεμίαν κατ' εμού, ήμι ειν δεδομένον σοι άνωθεν. Δια τούτο ο παραδιδούς με σοι μείζων αμαρτίαν έχει». Εκ τούτου εζήτει ο Πιλάτος απολύσει αυτόν, οι δε Ιουδαίοι έκραζον λέγοντες «Εάν τούτον απολύσεις, ουκ η φίλος του Καίσαρος». Πάσο βασιλέα εαυτόν ποιόν αντιλέγει το Καίσαρι. Ο ούν Πιλάτος ακούσας τούτον των λόγων ήγαγεν έξω τον Ιησούν και κάθισεν επί του βήματος εις τόπον λεγόμενον Λιθόστρωτον, Εβραϊστή δε Γαβαθά. Ειν δε Παρασκευή του Πάσχα, ώρα δε όσοι έκτη και λέγει της Ιουδαίης «Είδε ο βασιλεύς ημών». Οι δε εκράβγασαν «Άρον, Άρον, σταύρωσον αυτόν». Λέγει αυτής ο Πιλάτος «Τον βασιλέα ημών σταυρώσω». Απεκρίθησαν οι αρχιερείς «Ουκ έχομεν βασιλέα ή μη Καίσαρα». Τότε ούν παρέδοκεν αυτόν αυτής ή να σταυρωθεί. Παρέλαβον δε τον Ιησούν και ήγαγον και βαστάζον των σταυρών αυτού εξήλθεν εις το λεγόμενον κρανίουν τόπον, ως λέγεται Εβραϊστή Γολγοθά, όπου αυτόν εσταύρωσαν. Και με ταυτού άλλους δύο εντεύθεν και εντεύθεν, μέσον δε τον Ιησούν. Έγραψε δε και τίτλον ο Πιλάτος και έθηκεν επί του σταυρού, ειν δε γεγραμμένον Ιησούς ο Ναζωραίος, ο βασιλεύς των Ιουδαίων. Τούτον ούν τον τίτλον πολλοί ανέγνωσαν των Ιουδαίων, ότι εγγύς ειν της πόλεως ο τόπος όπου εσταυρώθη ο Ιησούς, και ειν γεγραμμένον Εβραϊστή, Ελληνιστή, Ρωμαϊστή. Έλεγον ούν το Πιλάτο οι αρχιερείς των Ιουδαίων, μη γράφει ο βασιλεύς των Ιουδαίων, αλλά ότι εκείνος είπε βασιλεύς ημί των Ιουδαίων. Απεκρίθη ο Πιλάτος, «Ο γέγραφα, γέγραφα». Ιούν στρατιώτε οτε εσταύρωσαν τον Ιησούν, έλαβον τα ημάτια αυτού και επίησαν 4 μέρη έκαστο στρατιώτη μέρος και τον χιτώνα, ειν δε ο χιτών άραφος, εκ των άνωθε υφαντός διόλου. Είπον ούν προς αλλήλους, μη σχίσομεν αυτόν, αλλά λάχομεν περί αυτού τινός έστε, ή να η γραφή πληρωθεί η λέγουσα
διεμερίσαντο τα ημάτια μου οι αυτής, και επί των ηματισμών μου έβαλον πλήρων. Οι μένουν στρατιώτε ταύτα επίησαν. Ειστήκησαν δε παρά το σταυρό του Ιησού η μήτηρ αυτού και η αδελφή της μητρός αυτού, Μαρία η του Κλοπά και Μαρία η Μαγδαληνή. Ιησούς ουν ειδών την μητέρα και τον μαθητή παρεστώτα ον ηγάπα, λέγει τη μητρή αυτού. Γίνε, είδε ο Υιός σου. Ήτα λέγει το μαθητή, ιδού η μήτηρ σου. Και απ' εκείνης της ώρας έλαβεν ο μαθητής αυτήν εις τα ιδία. Μετά τούτο ειδός ο Ιησούς ότι πάντα ήδη τετέλεστε, ή να τελειωθεί η γραφή, λέγει διψώ. Σκεύωσουν έκητον όξους μεστών, οι δε πλήσαντες σπόγγων όξους και ίσωπο περιθέντες προσύνεγκαν αυτού το στόματι. Οτεούν έλαβε το όξος ο Ιησούς, είπε τετέλεστε. Και κλίνα στην κεφαλήν παρέδωκε το πνεύμα. Ιούν Ιουδαίοι, ή να μην μείνει επί του σταυρού τα σώματα εν το Σαββάτο, επί Παρασκευήν, ειν γάρ μεγάλη ημέρα εκείνου του Σαββάτου, ρώτησαν τον Πιλάτον, ή να κατεάγωσιν αυτόν τα σκέλη και αρθώσιν. Ήλθον οι στρατιώτε και του μεν πρώτου κατέαξαν τα σκέλη και του άλλου του συσταυρωθέντος αυτό, επί δε τον Ιησούν ελθόντες, ως είδον αυτόν ήδη τεθνικότα, ου κατέαξαν αυτού τα σκέλη. Αλ εις των στρατιωτών λόγχη αυτού την πλευράν ένοιξε, και ευθέως εξήλθεν αίμα και είδον. Και ο εωρακός με μαρτύρηκε, και αληθινή αυτού εστίν η μαρτυρία, κακίνος είδεν ότι αληθή λέγει, ή να και εμείς πιστεύσετε. Εγένετο γάρ ταύτα, ή να η γραφή πληρωθεί, ωστούν ου συντριβήσετε αυτού. Και πάλιν ετέρα γραφή λέγει, όψονται ισόν εξεκέντησαν. Μετά δε ταύτα ερώτησεν τον Πιλάτον Ιωσήφ ο από Ερημαθαίας, ον μαθητής του Ιησού και κρυμμένος δε δια των φόβων των Ιουδαίων, ή να άρει το σώμα του Ιησού. Και επέτρεψαν ο Πιλάτος. Ήλθε νουν και ήρε το σώμα του Ιησού. Ήλθε δε και Νικόδημος, ο ελθόν προς τον Ιησούν νυχτός το πρώτον, φέρον μείγμας μύρνης και αλόης ως λίτρας 100. Έλαβον νουν το σώμα του Ιησού και έδισαν αυτό εν οθονίης μετά των αρωμάτων, καθώς έθωσε στή της Ιουδαίης ενταφιάζειν. Ειν δε εν το τόπο όπου εσταυρώθη κήπος και εν το κήπο μνημείων κενών εν ο ουδέπο ουδής ετέθη. Εκεί ούν για την Παρασκευήν των Ιουδαίων ότι εγγύσιν το μνημείον έθηκαν τον Ιησούν.